βομβαρδισμό της βασιλικής πόλης, ο Ταύρος από το λαϊκό έθιμο των ταυρομαχίων, η Τσιγκάνη, αγαπημένο θέμα του Ισπανοποιητή, και όλα αυτά τα σύμβολα του λορκικού έργου συνυπάρχουν με το μαρτυρικό δίστομο και τις εκτελέσεις των σκοπευτήριων της Κεσαριανής. Η δολοφονία του Λόρκα από τους φαλαγγίτες και τα ναζιστικά εγκλήματα στην Ελλάδα, δύο γεγονότα που ενσαρκώνουν την ίδια βαρβαρότητα, ομολογούν τον ίδιο εχθρό, τον φασισμό, που χτυπά ανελαίητα την ποίηση, τη σκέψη, την ελευθερία. Ο Καβαδίας αναγνωρίζει στη μορφή του Ισπανοποιητή ένα δικό μας νεκρό, ένα νεκρό της Μεσογείου, της αντίστασης, της ανθρωπότητας. Στις τελευταίες στροφές, ο ποιητής καλεί τις κοπέλες του Διστόμου, σύμβολα ενός μαρτυρικού ελληνικού χωριού, να θρηνήσουν τον Λόρκα, όπως θα θρηνούσαν τον αδελφό, τον πατέρα, τον αγαπημένο. Και με 3 στίχους, ο Καβαδίας συνθέτει ένα λαϊκό προσκύνημα. Κοπέλες από το Δίστομο, φέρτε νερό και ξύδι, και πάνω στη φοράδα σου δεμένο στα βρωτά, σίδερα για εκείνο το στέρνο, στην Κόρδοβα ταξίδι. Για μια στιγμή το πόλερο και το βάθη πορτό καλήσουμε σοφόρι. Αύγουστος ήτανε, δεν ήτανε φαρό, τότε που φεύγανε βουλούκια στα κορφόρι. Τα διέρες πάγαιναν το αμέμου συνοδιά και ξεκινούσαν οι γαλέρες του θανάτου. Στο ρογοβίζε να κρυφιάζαν τα παιδιά κι ο γέρος έλιαζε ακαμάτι στα χανά του. Από Πικάσο που φούριζε βαριά και στα κουβέλια τότε σάπιζε το μέλι. Τραβέρσαν από πορεία προς το βοριά, τράβα μπροστά, πίσω εμείς και εμείς εμέλη. Κάτω απ' τον ήλιο αναγαλιάζαν οι ελιές και φύτρωναν μικροί σταυροί στα περιβόλια. Τις νύχτες τέρφες απομέναν οι αγκαλιές, τότες που σ' έφερναν κατσίβελες στα μπόλια. Ατσίγανε κι αφέντη μου, με τι να σε στολίσω, φέρετε το μαυριτάνικο σκουτί το πορφυρό. Στο οίκο της Κεσαριανής μας φέραν από πίσω, ίσα ένα ιδρύκιο ανάστημα ψηλό σαν το σωρό. Κοπέλες απ' το Δίστομο, φέρτε νερό και ξύδι, κι απάνω στη φοράδα σου δεμένο στα βορρά. Σύννεφια εκείνο το στενό στην Κόρδοβα ταξίδι, μέσα τα λυσασμένα της χωράφια τα λευκά. Βάρκα του βάζου, ανάστροφη, φτενή δίχως καρένα, σύνεργα που σκουριάζουν